Τόμιτς λοιπόν πήγε πάνω στον Τζόρνταν. Λόγκλι. Απέφυγε το Ρότζερς με αυτή την προσποίηση στον αέρα. Ο Καρνισόβας προσπαθεί να παίξει άμυνα πάνω στην μπάλα. Χάρπερ και πάλι. Με αντίπαλο το Χόκινς. Πάνω στον Τζόρνταν επαναλαμβάνω είναι ο Τόμιτς. Λόγκλι με τον Τάρλατ στην πλάτη του. Ο Λόγκλι ίσως το έχει δει και ανταγωνιστικά. Πάντως στην πρώτη άμυνα του Ολυμπιακού δούλεψε 14-15.000 κόσμους που υπάρχουν στον Περσί. Ο κόσμος ήρθε να δει θέαμα, ήρθε να δει Bulls και Ολυμπιακό. Τάρλατ με τον Λόγκλι. Σφύριγμα του Μπαβέτα, φάουλ του Αυστραλού. Τιμά το ίδιο το όνομά του Ολυμπιακός. Ήρθε να παίξει ως πρωταθλητής Ευρώπης και ένας πρωταθλητής πρέπει να είναι περήφανος και όχι να... Ό,τι αποτυπώσετε θα είναι προς όφελος όλων. Καρνισόβας για τον Τάρλατ, στην αντίπαλο τον Γουένικτον. Προσπίση του Τάρλατ, καλάθι και φάουλ. Το φάουλ από τον Χάρπερ έχω την εντύπωση που πήγε τη βοήθεια. Και όντως έτσι είναι ο Χάρπερ στο δέκτας και ο Πασκάλ Ντοριζόν ο Γάλλος διαιτητής. Ας δούμε όμως και την υποδειγματική κίνηση σέντερ του Τάρλατ. Έβαλε στην πλάτη τον Γουένικτον, προσποιήθηκε, κοιτάξτε ξανά. Προσποιείται και στον Χάρπερ. Ο Χάρπερ του έκανε το φάουλ. Ο Τάρλατς θα κάνει το σκορ 16-13. Ο Τάρλατς νομίζω δεν θα υπήρχε περίπτωση να μην σταδιοδρομήσει στο NBA. Ο Τζόρνταν πάντως που έχει γίνει ο βασιλιάς στο NBA έκανε το σκορ 18-13. Καρνισόβας στο Ρότζερς. Και πάλι ο Καρνισόβας Τάρλατς. Με αντίπαλο τον Κάφη αυτή τη φορά. Πρόσωπο στο καλάθι. Κοιτάξτε τον Κούκοτς έτοιμος για βοήθεια. Ο Τάρλατς το ξέρει αυτό. Για μια ακόμα φορά ο Τάρλατς θα κερδίσει τον αντίπαλό του. Που αυτή ο Χόκινς προτιμά τον Άκιτς και λογικό είναι. Πάντα ο κοντύτερος προτιμάται στους συνδυασμούς. Τάρλατς προσποιείται στον Κάφη, πέφτει πάνω στον Γουένικτον. Υπάρχει όμως ήδη σφύριγμα νωρίτερα του Ντικ Μπαβέτα, του διαιτητή που είδατε πριν από λίγο στο δέξας. Και ξανά η προσπάθεια. Σταύρωσε ελοβολή ο Τάρλατς. Πήγε να τους τρυπήσει ονειρεμένου για το ελληνικό μπάσκετ το ραντεβού. Τάρλατς, φάουλ από τον Κάφη. Ο Τάρλατς συνεχίζει να φορτώνει με φάουλ τους ψηλούς των Bulls. Στην αρχή το Longley, μετά τον Wennington. Τώρα ο Κάφη, οι τρεις τους μεταξύ τους έχουν 3 και 2, 5 και 2, 7 φάουλ. Νομίζω ότι τουλάχιστον τα 5 θα κερδίσει ο Τάρλατς. Είπες κάτι Νίκο για το ελληνικό μπάσκετ. Η δεκαετία που διανύουμε είναι μια δεκαετία τρομακτικών διακρίσεων για το ελληνικό μπάσκετ. Όλα όσα είχαμε ονειρευτεί τα βλέπουμε μπροστά μας, τα ζούμε. Κύπελα Κόρατς, κύπελα κυπελούχων, ευρωπαϊκά πρωταθλήματα, συμμετοχή σε Ολυμπιάδα, συμμετοχή σε παγκόσμιο πρωτάθλημα, συμμετοχή σε τελικό McDonald's Open, αντίπαλο των Bulls. Δηλαδή είναι πραγματικά απίστευτο το πώς μπορεί μια χώρα 12 Καρνισόβας με τον Κούκοτς και τώρα ο Ρότζερς με τον Γουένικτον. Μπακατσιάς και πάλι για τον Τάρλατς. Τάρλατς θα κάνει αυτό το hook shot, κάτι σαραβέρσα χωρίς την κίνηση. Βούξεβιτς. Καραπλής. Και τώρα ο Νάκιτς με τον Μπράουν. Ο Τάρλατς πρόσωπο στο καλάθι με τον Λόγκλι. Ο Λόγκλι πρέπει να μάθει ότι ο Τάρλατς σουτάρει και την πέρυσι.